Και ραδιοφωνικά από σήμερα. Επιστρέψαμε. Πολύ ωραίο νέο. Μπράβο. Καλή αρχή λοιπόν και πάλι. Και ραδιοφωνικά. Μεγάλη πρόκριση για την ΑΕΚ χτες στη Θεσσαλονίκη. Παρά το γεγονός ότι χρειάστηκε να φτάσουμε στην παράταση και να καρδιοχτυπήσουμε πολλές φορές, γιατί η εμφάνιση της ομάδας δεν ήταν αντίστοιχη με αυτή του πρώτου αγώνα. Ο ΠΑΟΚ απείλησε. Ευτυχώς υπήρχε ένας καταπληκτικός Μπρινιόλι, ο οποίος πλέον βάζει υποψηφιότητα σοβαρότατη και για τους αγώνες του πρωταθλήματος, νομίζω, μετά και τη χθεσινή του εμφάνιση. Το άσχημο είναι ότι πήρε κίτρινη κάρτα και θα απουσιάσει από το πρώτο παιχνίδι με όποιον παίξει Παναθηναϊκό ή Ολυμπιακό στα ημιτελικά. Πλήγμα για την ΑΕΚ, γιατί είδαμε πόσο πολύ τη βοηθάει. Από εκεί και ύστερα είχε και ένα καταπληκτικό Γιόνσον, που με τον επίσης πολύ καλό Περέιρα κράτησαν το κέντρο, γιατί Μαρσιάλ και Λαμέλα, τα δυνατά της όπλα, δεν φάνηκαν, κυρίως ο Μαρσιάλ θα έλεγα, και κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε να έχει γίνει αλλαγή νωρίτερα. Ο ΠΑΟΚ κέρδιζε μέτρα όσο περνούσε η ώρα, κατάφερε τελικά να κάνει τον γκολ στις καθυστερήσεις και νομίζω ήταν μοιραίο, θα μπορούσε να το έχει κάνει και νωρίτερα. Παρά το γεγονός ότι τη μεγάλη ευκαιρία την είχε η ΑΕΚ στο 74, που ήταν και η πρώτη της, με το δοκάρι του Πινέδα μετά από μια καταπληκτική κούρσα που έκανε ο Περέιρα. Τελικά, νομίζω μετά τα δύο παιχνίδια και τη συνολική εικόνα των ομάδων, πέρασε η ομάδα που ήταν καλύτερη, γιατί η ΑΕΚ και στο πρώτο παιχνίδι ήταν πολύ καλύτερη, άξιζε και μεγαλύτερο σκορ. Χτες έπαιξε μάλλον κόντρα στη φύση της και κόντρα σε αυτό που περιμέναμε. Αντί να επιτεθεί, προσπάθησε να καθίσει πάνω στο 0-0 και ευτυχώς δεν την πλήρωσε. Απλά θα έλεγα κουράστηκε περισσότερο, μόχθησε περισσότερο για να πάρει την πρόκριση. Ναι, οκ. Βέβαια, όλοι δεν προβάδισμα στην ΑΕΚ, ή περισσότεροι τέλος πάντων, πριν τη σέντρα του χθεσινού επαναληπτικού, λόγω της πολύ καλής εμφάνισης που κάνει στο πρώτο παιχνίδι στην ΟΠΑΠ-Αρένα. Εγώ, όπως είπα και πριν, πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ ήταν καλύτερος στο πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο το μάτς, η ΑΕΚ πιστεύω ότι ισορρόπησε, ή ο ΠΑΟΚ δεν είχε την ορμή που είχε στο πρώτο. Ήταν με τις ευκαιρίες του Τάισον, ειδικά τη μία που την έχει βγάλει ο Μπρινιόλι, αλλά μετά στο τελευταίο τέταρτο από το δοκάρι του Αλμέιδα του Πινέδα, το δοκάρι του Πινέδα, και τις αλλαγές που έκανε ο Αλμέιδα, νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ απλά θα έψαχνε την στιγμή του, όπως και τη βρήκε στο φινάλε, και δεν είναι η πρώτη φορά που ο ΠΑΟΚ σκοράρει κόντρα στην ΑΕΚ στο τέλος των μεταξύ τους παιχνιδιών. Ναι. Και δεν είναι και η πρώτη φορά που τρώει γκολ η ΑΕΚ έτσι στο τέλος. Και αυτό οφείλεται σε έναν βαθμό και στις αλλαγές που έκανε ο Αλμέιδα, οι οποίες δεν ήταν όλες επιτυχημένες. Κάπου αποσυντώνησαν την ομάδα. Δηλαδή ο Κοϊτά μπήκε στο 88. Στο 89 εκεί. Ο Μαρσιάλ, είπαμε, ήταν αρνητικός από νωρίτερα. Είχε φάγει κάποιες κλωτσιές από το Σάστρε που δεν παρατηρήθηκαν. Ενώ στο πρώτο μαρκάρισμα που έκανε αυτός πήρε κίτρινη κάρτα. Και αν υποτίθεται ότι λίγο μάρκαρε, δεν μάρκαρε καθόλου. Με αποτέλεσμα να φορτώσει πολύ και το Χατζησαφή, ο οποίος όμως από ένα σημείο και μετά ανταποκρίθηκε πολύ καλά. Και ήταν και στόχος του ΠΑΟΚ να πάει πάνω στα ακραία μπακ της ΑΕΚ, έτσι. Ναι, βέβαια. Ο Λαμέλα περιορίστηκε πάρα πολύ, γιατί δεν μπορούσε να κάνει αυτές τις αλλαγές που είχαμε στο πρώτο παιχνίδι με τον Πινέδα και να αναστατώσει την πλευρά από εκεί, και τον περιόρισαν στην άκρη, που ο Λαμέλα στην άκρη δεν είναι παραγωγικός. Μετά ο Φερνάντες προσπάθησε κάτι να κάνει από δεξιά και όντως δημιούργησε κάποιες περιπτώσεις με τις τρίπλες που κάνει, αν και λίγο υπήρχε κατάχρηση και την ώρα που μπήκε. Ο Κοϊτά ήταν εκτός ρυθμού, έχει και καιρό να παίξει, και μάλιστα φάνηκε στη φάση του γκολ ότι δεν ξέρει ποιο να μαρκάρει. Αν ξαναδείτε τη φάση, έχει χαθεί. Είναι ένας από αυτούς που φέρουν την ευθύνη. Βέβαια, τη μεγάλη ευθύνη φέρει ο Ρώτα, που στην τελική φάση αφήνει την μπάλα και σκάει μπροστά του. Και νομίζω ότι και αλλαγή μπορούσε να μην είχε γίνει αν δεν είχε προκύψει αυτό το γκολ. Τελικά που μπήκε ο Ντουμπάτζιο, θέλω να πω, στην παράταση. Αλλά ήταν τόσο κακή του η αντίδραση που μπορεί και να το σκέφτηκε εκείνη τη στιγμή ο Αλμέιδα. Και μπήκε ο Ντουμπάτζιο, ένας πρώην Αριανός, και έκανε τον γκολ μέσα στην Τούμπα. Από αυτές τις συμπτώσεις που συμβαίνουν στο ποδόσφαιρο. Και πραγματικά και για τον ίδιο ήταν πολύ καλό. Τώρα πιστεύω θα πάρει και συνεχόμενες κάποιες εμφανίσεις να κάνει, να δείξει και αυτό στην αξία του. Ναι. Θα συμφωνήσω για τον Μαρσιάλ, γιατί τον περίμενε και αύριο, χθες τον είχε αναφέρει ονομαστικά ότι τον έβλεπε να σκοράρει κλπ. Ίσως η πρώτη κίτρινη μία έφαγε, γιατί η κουβέντα γίνεται να πρέπει να πάει η δεύτερη, έτσι. Η κίτρινη μία είναι, και γλίτωσε κι άλλη. Ήταν βιαστική, η άλλη
Εγώ θα σου πω ότι πάει για την μπάλα, βρίσκει πρώτα μπάλα, μετά βρίσκει και πατάει κιόλας. Γι' αυτό και δεν τιμωρήθηκε. Ναι, αλλά θέλω να πω, αν ήταν πιο αυστηρός ο διαιτητής, μπορούσε να τη βγάλει και να μην μπήκε κανείς τίποτα. Ναι. Έτσι είναι από τις φάσεις που είναι στην κρίση του διαιτητή. Και δεν επιτρέπεται με την εμπειρία του. Δηλαδή εκεί πέρα, γι' αυτό που και μας κάνει εντύπωση ότι ίσως και από το ημίχρονο. Είχε νεύρα ο Μαρσιάλ. Ναι, είχε νεύρα γιατί είχε φάει κάποιες κλωτσιές. Ο Σάστρε τον έπαιξε δυνατά. Είδε ότι δεν μπορούσε να περάσει. Είδε ότι άφηνε αυτό το σκληρό παιχνίδι ο διαιτητής και ήταν πιθανό μετά να εκνευριστεί, να κάνει άλλη μια βεβαιασμένη κίνηση, να δεχτεί μια δεύτερη κάρτα. Δηλαδή ρίσκαρε πολύ ο Αλμέιδα αφήνοντας τον μέσα. Θα μπορούσε να έχει δώσει χρόνο στον Κοϊτά από νωρίτερα ή να κάνει κάτι άλλο. Συμφωνώ σε αυτό. Ναι. Συμφωνώ. Τώρα υπάρχει Άθενς Καλιθέα. Ναι. Είναι non-stop. Άθενς Καλιθέα είναι το τελευταίο παιχνίδι πριν αυτά τα δύο με Παστεραϊκό και Πανετολικό που θα παίξει ΑΕΚ χωρίς θεατές. Υπήρξε αντίδραση σε δηλώσεις βέβαια. Ναι. Αντίδραση γιατί αυτά τα έχουμε πει, μην ξαναλέμε τα ίδια. Είναι άδικος ο νόμος. Ας ελπίσουμε να αλλάξει για όλες τις ομάδες και να βρεθεί και ο ένοχος που προκαλεί αυτά τα προβλήματα. Την Κυριακή λοιπόν θα δούμε, σίγουρα θα υπάρχουν κάποιες αλλαγές. Τώρα δεν ξέρω αν αποφασίσει ο Αλμέιδα μετά τη χθεσινή εμφάνιση του Μπρινιόλι να τον χρησιμοποιεί και στους αγώνες Super League. Νομίζω ότι ταιριάζει πολύ περισσότερο στην όλη κινητικότητα και λειτουργία της ομάδας ο Μπρινιόλι, γιατί εκτός από τις επεμβάσεις που έκανε χθες, και είναι πράγματα που δεν φαίνονται και από την τηλεόραση πάντα, παίζει έξω από τα goal post του και έχει βγει πολλές φορές σαν λίμπερο και τελειώνει κάποιες φάσεις. Μία από αυτές βέβαια με τον Άρη παραλίγο να του στοιχήσει αποβολή, αλλά βοηθάει γενικότερα παίζοντας πολύ με τα πόδια και παίζει πολύ καλά με τα πόδια. Επομένως υπάρχει το δίλημμα Μπρινιόλι 300 για την Κυριακή. Δεξιά νομίζω ο Ντουμπάτζο δικαιωματικά θα πάρει τη θέση, γιατί και ο Ρώτα ήταν πολύ κακός για άλλο ένα παιχνίδι. Αριστερά ίσως ξαναδούμε τον Πίλιο, γιατί και ο Χατζησαφή. Όχι, ο Πίλιος συγγνώμη δεν παίζει. Ναι, δεν παίζει. Ναι. Έχει κάρτες, άρα είναι ο Χατζησαφή. Στο κέντρο της άμυνας μην το γλουμουκουντή, γιατί δεν υπάρχουν άλλοι. Τώρα αν είναι καλά ο Σιμάνσκι μπορεί να ξεκινήσει, αλλιώς ο καταπληκτικός Θες Γιόνσον θα είναι στο κέντρο με τον Πινέδα πιστεύω, και θα έχουν σαν δεκάρι το Λαμέλα, δεξιά το Φερνάντες, αριστερά τώρα μετά την εμφάνιση του Μαρσιάλ νομίζω ότι δικαιούται ο Κοϊτά να πάρει και μια συμμετοχή. Θα δούμε τι θα γίνει, και μπροστά ο Γκαρσία. Οκ, ναι, έτσι κι αλλιώς κάπως έτσι. Είναι πολλά τα σενάρια, γιατί ακριβώς η ΑΕΚ έχει πολύ μεγάλο και ποιοτικό ρόστερ φέτος. Και να κλείσουμε αυτό που λέγαμε νωρίτερα για τις μεταγραφές, για τον Μαζουακού. Φαίνεται να τον έχει, να τον ξεσκόνει, ο Αλμέιδα να τον περνάει από κόσκινο, να τον κοσκινίζει. Ναι, αλλά αυτή τη στιγμή είναι ότι πιο ψηλά υπάρχει στη λίστα, ό,τι πιο πιθανό αυτή τη στιγμή που μιλάμε για να έρθει. Και μετά τις δηλώσεις που έκανε και ο κύριος Ηλιόπουλος μετά τη λήξη του αγώνα, καταλάβαμε ότι τώρα θα επιταχυνθούν κάποιες κινήσεις από τον κύριο Ριμπάλτα και τον κύριο Αλμέιδα, για να μπορέσει η ομάδα να καλύψει τα κενά που έχει και κυρίως και να κλείσει και αυτό το θέμα του Ελίασον, που πάνε να το ανοίξουν ακόμα πιο πολύ τα βραζιλιάνικα μέσα μαζικής ενημέρωσης, λέγοντας ότι έχει ζητήσει ο παίχτης να μην παίζει, να μην περιλαμβάνεται σε αποστολές, κάτι το οποίο δεν ισχύει. Ο Ελίασον ήταν και χθες στη Θεσσαλονίκη και την Κυριακή στο Βόλο, απλά τελευταία στιγμή δεν τον πήρε στην αποστολή ο να μην παίζει, το ότι είναι αποστολή και δεν παίζει, πάλι κοινό παρονομαστή του δεν παίζει. Χειρότερο είναι αυτό. Οπότε μπορεί να είναι, όχι άλλο να τον αφήνει στην Αθήνα, να μην τον υπολογίζει καθόλου, και άλλο να τον παίρνει εκεί. Γιατί μπορεί και να είναι και ένα είδος τιμωρίας, θα λέγαμε. Ναι, δεν ξέρεις. Αλλά πρέπει να κλείσει και αυτό το θέμα. Έχει κουράσει και να δούμε αν χρειάζεται και εκεί άλλος παίχτης, γιατί πιθανότατα θα χρειαστεί και στόπερ, έτσι όπως πάνε τα πράγματα. Οπότε περιμένουμε και τις μεταγραφικές εξελίξεις. Έγινε, Λάκη, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ, καλή συνέχεια. Στο καλό. Λοιπόν, εγώ θα πάω στον Ολυμπιακό, πριν πάρουμε σιγά σιγά για τον Αχιλλέα. Να πούμε ότι για τον Ολυμπιακό πριν από λίγο ανακοινώθηκε η αποστολή για το παιχνίδι με τον Άρη.